Você sabe rezar o credo em grego ou só sabe em latim? Eu aposto que você já deve ter escutado esse canto gregoriano aqui, mas eu sei também que você nunca viu a versão original em que essa oração foi escrita. Quem acompanha o perfil sabe que eu frequento uma igreja ortodoxa grega aqui em Floripa, e por isso eu me senti na obrigação de aprender a rezar o credo niceno-constantinopolitano em grego. Até porque ele foi formulado nessa língua. Quando recitamos o credo no idioma original, temos a segurança de que estamos repetindo as exatas palavras dos pais da igreja no Concílio de Nicéia, que inclusive esse ano comemora 1700 anos. Então agora eu vou compartilhar com vocês a oração do credo em grego. Aí no final, deixe nos comentários o que você achou. Εισέλα Κύριον Ιησού Χριστό, τον Υιόν του Θεού, τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα, προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσιον τον Πατρί, διού τα πάντα εγένετο. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την μετέραν σωτηρία, κατευθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα, σταυρωθέντα τε υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και καταφέρντα και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης κρίνες ζώντας και νεκρούς που της βασιλείας του κέστερ τέλος. Χριστό Πνεύμα το Άγιο, το Κύριο, το ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το Συμπατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν διά των προφητών, εις μίαν Αγία, Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος.